Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Μόλις έστησα τα καλάμια και έριξα την πρώτη βολή. Μου τα φάγανε κατευθείαν, δεν πρόλαβα ούτε την κάμερα να ανάψω. Είμαστε για ένα ακόμα βραδινό ψάρεμα στη Γκο, στη Λάμπη. Επειδή το τελευταίο βίντεο είχε πάρα πολλές μαύρα σημεία, λόγω ότι δεν έχω, είχα μόνο το, έχω τσιμπιές, ακόμα δεν το έριξα. Επειδή έχω μόνο το φαγό της κεφαλής και όπως καταλαβαίνετε πρέπει να βλέπω, πήρα ένα προβολέα επαναφορτιζόμενο, πολύ ωραίο, ο οποίος προβολέας είναι αυτός εδώ και φωτίζει πολύ ωραία και θα μπορούμε να βλέπουμε λίγο καλύτερα. Δεν ξέρω τώρα, θεωρητικά φαίνεται κάπως. Λοιπόν, μόλις πέταξα για δεύτερη φορά το καλάμι. Δεν χρειάζεται ο φακός πλέον, κεφαλής. Βγάλουμε και αυτό λίγο να δούμε τι γίνεται, γιατί με το που το έριξα πέσανε με τα μούτρα και δεν έχω καταλάβει καλά τι έγινε. Αυτό το βίντεο ευελπιστώ να είναι λίγο καλύτερο σε ποιότητα και σε ψάρια φυσικά. Φαίνεται λίγο ελπιδοφόρο γιατί έχουμε τσιμπήματα με το καλημέρα, καλά τσιμπήματα. Απλά δεν πρόλαβα να το γραπώσω το ψάρι. Θα βοηθήσει λίγο και ο φάκος κεφαλής. Πρέπει να με βλέπουν οι άνθρωποι γύρω και να λένε τι κάνει αυτός ο ηλίθιος, πόσους φάκους έχει. Anyway, πλάκα έχει. Άμα καταφέρουμε και πιάσουμε τίποτα θα έχει ακόμα περισσότερη πλάκα. Θα συνεχίσουμε μετά. Συνεχίζει και τσιμπάει το ίδιο καλάμι. Θα δούμε τώρα αν θα καταφέρουμε να πιάσουμε τίποτα σήμερα. Όχι, δεν είναι πάνω το ψάρι ακόμα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι τώρα με τον προβολέα φαίνεται λίγο καλύτερα. Να ξανατσιμπάει λίγο για να δούμε τι θα δούμε. Εγώ το κουνάω τώρα, βρε. Μια καλή τσιμπιά περιμένουμε. Το κουνήσαμε λίγο τώρα, δεν φαίνεται να είναι πάνω το ψάρι. Ναι, εγώ το κουνάω. Πάμε να κάνουμε μια προσπάθεια να το βγάλουμε έξω το καλάμι. Να δούμε, μπορεί να είναι κανένα μικρό, κανένα μουρμουράκι το οποίο... Γιατί συνήθως οι μουρμούρες έχουν μια συγκεκριμένη λειτουργία, έρχονται μαζί. Αν είναι μικρό δεν το καταλάβουμε και όλα στα καλάμια αυτά είναι λίγο δυνατά, το ίδιο και μηχανισμός. Πολλοί φίλοι με ρωτάνε αν είναι καλά τα καλάμια και πως μου έχουν βγει. Εγώ σας πω ότι έχω βγάλει μιλοκόπη 2600 χωρίς, με κλειστά φρένα τελείως. Αυτό πάει για το μηχανισμό φυσικά και το έβγαλα πολύ άνετα. Βάρη ψάρι βέβαια, αλλά βγήκε πραγματικά σε 50 δευτερόλεπτα. Κάτι φέρνουμε. Είχε δίκιο η γυναίκα, πάνω είναι μια μικρή μουρμούρα είναι. Μουρμουρίτσα. Εντάξει, ξεκινάμε με λίγο ψάρεμα. Επιτέλους, μια χαρά. Μπορείς να μου φέρεις τον απαγκιστριωτή γιατί το έχει πιαστεί πολύ μέσα. Βασικά εδώ έχω την πενσούλα μου.
Να δούμε. Κρίμα είναι τώρα. Μικρούλι είναι. Thank you. Έχει πιαστεί για τα καλά ρε γάμο το τώρα. Το κούνησα, αλλά είναι δύσκολο, θέλει πενσούλα. Το βλέπω, το έπιασα. Έπιασα το αγκιστράκι. Να το. Να δούμε τώρα αν θα καταφέρουμε να πει την ιστορία η μουρμούρα στις φίλες της. Φαίνεται. Εντάξει, ζωντανή είναι. Σε καλό δρόμο είμαστε. Πείτε γεια στη μουρμούρα, παιδιά. Μια χαρά. Έχουμε τσιμπήματα και στο δεύτερο καλάμι. Μπορείς. Καλά τσιμπήματα ήταν αυτά. Θα δούμε τώρα. Δεν πρόλαβα ακόμα να φτιάξω το καλάμι που μόλις βγάλαμε τη μουρμούρα και τσίμπησε το άλλο. Και ήταν πιο έντονα τσιμπήματα τώρα αυτά. Θα δούμε τώρα τι και πώς. Μια καλή τσιμπιά περιμένουμε τώρα για να το τραβήξουμε. Η οποία δεν λέει να έρθει. Φαίνεται αρκετά βαρύ. Αρκετά βαρύ τώρα. Θα δείξει τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι μια μεγάλη μουρμουρίτσα. Πάντως σίγουρα κάτι φέρνουμε. Τώρα αρκετά βαρύ, όταν λέμε εντάξει, μην πάει το μυαλό σου ότι φέρνω καμιά συναγρίδα 8 κιλά, αλλά εντάξει. Για τα δεδομένα του ψαρέματος είναι καλό το ψάρι. Α, δούμε τι θα ξεπροβάλλει. Όπα. Κάπου μας κάλωσε. Δεν μου αρέσουν αυτά. Δεν πιστεύω να το χάσαμε το ψάρι. Όχι, πάνω είναι. Α, κάτι έρχεται, τώρα τι έρχεται. Μια λίγο καλύτερη μουρμούρα. Εντάξει, είμαστε ακόμα στα χαμηλά επίπεδα. Ορίστε. Για να δούμε. Δεν σ' ακούω. Έλα. Μικρούλα είναι. Σαν την άλλη, απλά ήταν λίγο πιο νευρικιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αυτή την απεγκιστρώσαμε εύκολα, ήταν έξω το αγκιστράκι. Την ξαναπετάμε μέσα, είναι μικρή. Να φέρει τον παππού της. Μεγάλη τσιμπιά τώρα μόλις να συνεχίζει, είναι 100% πάνω το ψάρι και είναι βαρύ, μπράβο, ωραία. Όχι, μη μου ελαφρύνεις, μη μου ελαφρύνεις. Έχει ελαφρύνει αρκετά. Για να δούμε. Όχι. Σίγουρα όχι. Όχι ρε, το τράβηξα πολύ νωρίς. Ήταν πολύ καλή τσιμπιά, τσίμπησε δεύτερη στα καπάκια, λέω πάνω είναι. Στην αρχή ήταν πολύ βαρύ. Ή το χάσα τώρα ή δεν το πιάσα και ποτέ. Ναι. Είχα μια τρελή τσιμπιά. Τρελή τσιμπιά όμως, κατέβηκε όλο το καλάμι. Και το έχασα. Τώρα τι έχασα ακριβώς δεν ξέρω. Το ξαναρίχνουμε γιατί μέχρι και το δόλωμα καλό είναι. Μια χαρά, περίπου στο ίδιο σημείο. Μπας και επαναληφθεί.
Ούτε εγώ φταίω τώρα, δεν άφησα να φάει το δόλωμα, βιάστηκα. Γαμωτό. Κρίμα. Ήταν σίγουρα καλό ψάρι. Δεν πειράζει. Έχουμε πάλι τσιμπήματα. Να δούμε τι θα δούμε. Φακός βγήκε off, ξέχασα να το φορτίσω. Συνεχίζει και τσιμπάει τώρα το μεταξύ. Νομίζω πως πρέπει λίγο να το δούμε. Όχι. Θα περιμένουμε λίγο. Θα προσπαθήσουμε μία και ό,τι γίνει. Μπα. Φαίνεται να είναι κάτι επάνω. Θα δούμε. Πολύ άνετα έρχεται. Η αλήθεια είναι. Φαίνεται έχει ενδιαφέρον έτσι η νύχτα. Είναι νωρίς ακόμα, είναι 9.30. Τι ώρα είναι? 10. Τέλος πάντων, τελικά δεν ήταν τόσο νωρίς. Νωρίς είναι, ναι. Δεν φέραμε κάτι, ούτε και δόλωμα βέβαια, οπότε καλά κάναμε και το βγάλαμε. Θα δολώσουμε μία στα γρήγορα. Μου τελείωσε ο φακός κεφαλής γιατί είμαι πολύ καλά οργανωμένος σε γενικές γραμμές. Θα έχετε και... Ναι. Θα ζητήσω ποσοστά. Λέει η γυναίκα μου ότι κάνω διαφήμιση εδώ στο φίλο εδώ από την ΚΟ, το Salty Life. Έχει και στη σελίδα, παιδιά, για όποιον ενδιαφέρεται. Καλός, πολύ καλός. Αλλά δεν κάνω διαφήμιση, απλά είναι καλός. Τώρα δολώνουμε μια στα γρήγορα. Είχαμε ένα τύχημα στο άλλο καλάμι, μου κόπηκε το παράμαλο. Πρέπει να πιάστηκε από κάτω την ώρα που πήγα να ρίξω και κόπηκε από τον κόμπο, κόπηκε όλο. Οπότε ρίχνω μια αυτό το καλάμι και κατευθείαν πάω να φτιάξουμε το άλλο. Θα βάλουμε άλλο παραμαλάκι πάνω. Έχω κάποια έτοιμα. Σκέφτομαι να βάλω ένα τριπλάρι, ούτως ή άλλως δεν πρέπει να πάω αύριο για ψάρεμα, να τελειώσουμε τα δολώματα. Ωραία. Ωραία νύχτα, παιδιά, σήμερα. Και είχαμε μια πολύ καλή τσιμπιά, έντονη. Για να δούμε τώρα. Δεν θα το βιαστούμε αυτή τη φορά. Τώρα θα έρθει προβολές εδώ από το πλάι κάπου για να φαινόμαστε. Μια χαρά, πολύ καλή τσιμπιά αυτή. Τώρα ένα κατέβασμα περιμένω και το τράβηξα. Το οποίο δεν λέει φυσικά να έρθει γιατί είμαι κοντά στο καλάμι. Κάτι θα πέρασε λογικά. Για να δούμε λίγο, άμα τα αφήσω έτσι λίγο χωρίς να με τα χέρια μου στο καλάμι, ίσως και να χτυπήσει. Τώρα είναι 2 τα τεινά.
Ή δεν έχω δόλωμα πάνω, ή δεν έχω δόλωμα πάνω. Και να είναι πάνω αποκλείεται γιατί η τσιμπιά ήταν μεγάλη, οπότε θα ξαναείχαμε μια αντίστοιχη τσιμπιά, θα προσπαθούσε να φύγει, να το κρατήσω. Τεντωμένο είναι, βράγα μου. Εδώ το παλεύουμε λίγο. Δεν θα το πειράξω ακόμα. Ακόμα παλεύω να αρματώσω το άλλο. Οπότε συνεχίζουμε το αρμάτωμα. Και μικροτσιμπιές τώρα. Δεν σηκώνουμε ακόμα από την καρέκλα. Αλλά τσιμπάει το ένα καλάμι. Έχουν τσιμπήσει και τα δύο μέχρι στιγμής αυτή τη δεξιά στη βολή αυτή που έχω κάνει και στα δύο καλάμια, αλλά δεν έχω δει κάτι ουσιώδες για να το βγάλω. Ευελπιστώ να έχουμε ένα καλό τράνταγμα. Φαίνεται να τσιμπολογάνε για την ώρα. Τρώνε έξυπνα. Και βλέποντας σε κάνοντες. Είμαστε στη Λάμπη στην Κο. Είναι σε ένα γνωστό σημείο. Τώρα έχουν στήσει και ομπρέλες εδώ. Γίνεται ένας μικρός χαμός. Γι' αυτό ερχόμαστε. Έχουμε αρχίσει και κάνουμε βραδινά. Βέβαια θα βρούμε έτσι χρόνο να κάνουμε και κάποιο πρωινό. Όχι εδώ. Εδώ δεν μπορούμε πλέον. Εδώ που καλοκαιριάσει γίνεται χαμός σχεδόν από πολύ πρωί. Αλλά έχει μέρη οικός στον οποίο μπορείς να πας και να μην έχει κόσμο. Πρόσφατα έμαθα ότι μπορώ με αυτό το ψάρεμα με αυτόν τον τρόπο ψαρέματος στο surf casting και casting τέλος πάντων να ψαρέψω και σε βράχια, κάτι το οποίο δεν έκανα ποτέ λόγω των σκαλωμάτων, το βαρύδι από τα γκίστρι. Ένας φίλος μου πρότεινε το βαρύδι χορευτής, το οποίο δεν γνωρίζα καθόλου. Μπορεί άλλοι να το ξέρετε, τεμολίνο, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Το οποίο είναι θα το δείξουμε κάποια στιγμή, είναι ένα όρθιο βαρυδάκι το οποίο έχει τέλος πάντων ένα πλαστικό από πάνω το οποίο κρατάει το βαρύδι όρθιο και δεν το επιτρέπει να κάτσει ανάμεσα από βράχους και μπορείς να το σηκώσεις κατευθείαν από εκεί. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, τώρα τα πήρα και δεν ήρθα σε πετρώδη σημείο για να πεις ότι χρειάζομαι να κάνω κάτι τέτοιο, άμα όχι εδώ. Οπότε όταν το δοκιμάσουμε θα τραβήξουμε και το αντίστοιχο βίντεο να δούμε και τα αποτελέσματα. Τα βράχια πάντα κρύβουν ωραία ψάρια, σαργούς και ειδικά σαργούς. Και θα δούμε στο επόμενο βίντεο αν θα καταφέρουμε να το κάνουμε αυτό. Έντονες τσιμπιές, επιτέλους, κάτι λίγο πιο ενδιαφέρον από τις μικρές τσιμπιές που έχουμε μέχρι στιγμής. Δυστυχώς το βράδυ δεν μπορώ να δείξω τα καλάμια πάνω, αλλά άμα βγει ψάρι θα το δούμε όλοι παρέα. Πλέον έχει πάει η ώρα 10:30. Νομίζω ότι είναι η ώρα να βγάλουμε κάτι καλό. Τώρα χαλάρωσε εννοείται γιατί ήρθα κοντά στο καλάμι. Το καταλαβαίνουν τα ψάρια πότε έρχεσαι κοντά στο καλάμι, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Υπομονή μέχρι να ξανατσιμπήσει, πιάσουμε το ψαράκι μας. Το καλάμι αυτό μόλις το έριξα, που σημαίνει ότι κάτι γίνεται, κάτι κινείται και τα δολώματα πάνω ήταν όλα τελειωμένα όταν το μάζεψα. Αλλά τώρα ήταν πιο έντονες οι τσιμπιές. Να δούμε λίγο όμως έχει χαλαρώσει λίγο. Κάνουμε ένα μάζεμα λίγο έτσι. Τεντωμένο είναι, ωραία. Περιμένουμε λοιπόν, δεν είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε.
Το άλλο αυτή τη στιγμή το έχω ρίξει εδώ και κανένα δεκάλεπτο, δεν είχε κάποια τσιμπιά. Το μετακινήσουμε λίγο ένα τσικ. Κάνουμε λίγο θόρυβο στη θάλασσα, μπας και με το δούνε. Δεν φαίνεται να ξανατσιμπάει, είχαμε δύο πολύ καλές τσιμπιές, αλλά θα τα αφήσουμε γιατί αποκλείεται να τα φάγει όλα. Θα αφήσω λίγο πιο χαλαρό, γιατί τότε έντωσα πολύ. Εδώ είναι τα καλάμια μας. Και αυτό είναι πολύ τεντωμένο. Δεν χρειάζεται τόσο τέντομα. Και συνεχίζουμε. Ξανατσίμπησε πάλι. Με το που κάθισα στην καρέκλα. Δεν σηκώνομαι. Το πιάσα από την καρέκλα το ψάρι. Το πω να βγει έξω. Να το τσιμπάει πάλι. Υπάρχει περίπτωση να είναι πάνω το ψάρι. Να το κρατήσω λίγο στα χέρια μου. Εννοείται θα σταματήσει τώρα, δεν το συζητάμε. Να το πάνω είναι. Πάνω είναι. Νομίζω δηλαδή. Ακόμα και να είναι, δεν το βλέπω για κάτι πολύ ενδιαφέρον. Φοβάμαι ότι μάλλον μικρά έχει αυτή τη στιγμή μέσα και μας τρώνει σιγά σιγά το δόλωμα. Ναι, δηλαδή ακόμα και να φέρνω κάτι αυτή τη στιγμή δεν έχω καθόλου ζόρι. Εν τω μεταξύ έχω βαρύδι 140 γραμμάρια, οπότε αν το ψάρι είναι μικρότερο από αυτό, τι να καταλάβω, αφού φέρνω το βαρύδι. Θα δούμε τώρα, εντάξει, ό,τι είναι, αν υπάρχει κάτι απάνω, το ξαναρίξουμε πάλι μέσα, αποκλείεται να είναι κάτι καλό. Και όχι, και με φάγανε και σε όλα. Τρομερό, ωραία, πολύ ωραία. Συνεχίζουμε, ξαναδολώνουμε. Τι να κάνουμε. Είχαμε πάλι μια καλή τσιμπιά, τώρα στο άλλο καλάμι είναι πάνω, είναι 100%. Άντε μπράβο, άντε μπράβο, αυτό είναι καλό. Άντε μπράβο ρε φίλε. Τώρα θα δούμε τι είναι. Πάντως κάτι τραβήξαμε, σίγουρα δεν είναι σαν τα προηγούμενα. Δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται τίποτα. Στην απελπισία είναι η φάση με το βραδινό ψάρεμα. Δεν έχουμε τα μέσα ακόμα. Εντάξει, θα το φέρω στο φως το ψάρι. Σίγουρα κάτι έχουμε πάνω. Επιτέλους. Άντε να δούμε. Τώρα αυτό είναι και λίγο καλή κόντρα. Ακούτε και το κουδουνάκι που σκάνει, φαντάζομαι. Ναι, κάτι φέρνουμε. Ένα σαργουδάκι είναι, τι είναι αυτό. Ναι, ένα σαργός είναι. Εντάξει. Ωραίος, αλλά πολύ μικρός όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ήταν λίγο τζαναπέτης και... Να, τώρα φαίνεται κάπως καλύτερα. Θα το απαγκιστρώσουμε, θα το ρίξουμε από εκεί που ήρθε. Εντάξει, οι σαργοί γενικά είναι λίγο νευρικούλιδες. Όπα, μας έπεσε. Εντάξει, μια χαρά είναι. Ξανά έπεσε. Το ρίξαμε πάλι μέσα. Πολύ μέσα ρίχνουμε σήμερα. Δύο πολύ ταΐζουμε. Τα φέρνουμε μια βόλτα έξω να τα δούμε. Δεν πειράζει όμως. Τουλάχιστον έχει μια κινητικότητα. Να με τσιμπιές. Να έχουμε βγάλει και κάτι χαζά έξω. Τι να κάνουμε. Έτσι όπως έχουμε δει πολλές φορές είναι το ψάρεμα. Ξαναρίχνω αυτό που έχω ετοιμάσει μέχρι να δολώσω και το άλλο. Ωραία. Είχε έντονες τσιμπιές.
συνεχόμενες. Τώρα βαράει και το άλλο. Ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό που χρειαζόμουν τώρα, όντας μόνος μου. Φαίνεται να έχει μια κινητικότητα τώρα που είναι αρκετά καλό αυτό. Τώρα βαράει το άλλο, μάλιστα. Στο τέλος δεν θα πιάσουμε κανένα από τα δύο και θα ησυχάσουμε. Δεν ξέρω μεταξύ αν ακούγονται και τα κουδουνάκια, είναι ένα ερώτημα αυτό. Αν ακούγονται από μέσα από το μικρόφωνο ή κάτι τέτοιο, δεν έχω ιδέα. Δεν το έχω προσέξει στα άλλα βίντεο. Το προσέξω αυτή τη φορά. Αφού οι τσιμπιές δεν φαίνονται, τουλάχιστον ακούγονται. Το μεταξύ έχει ένα κλαμπ δίπλα, ο κόσμος πάει να πιει ποτό Σάββατο βράδυ και εγώ κάθομαι και ψαρεύω. Καθένας με τις προτεραιότητες του, φαντάζομαι. Τι έχει παιχτεί ακριβώς τώρα, εδώ το μεγάλο ερώτημα. Έχουμε χάσει και στα δύο δηλαδή. Παίζει τέτοιο πράγμα. Όχι, το ένα πρέπει να είναι πάνω. Ναι, είναι πάνω. Είναι πάνω. Πάλι το ίδιο τράβηγμα με πριν. Πιο δυνατό αυτή τη φορά, αρκετά πιο δυνατό. Όπως βλέπετε όμως το μηχανάκι, μιας και με ρωτάτε, τώρα θα φανεί βέβαια τι ψάρι ακριβώς βγάζουμε. Γιατί κάτι βγάζουμε. Δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή πάει περίπου με τον ίδιο ρυθμό. Παρότι σπαρταράει το ψάρι. Μας δίνει δηλαδή κοντρούλα. Δεν το παίζω καθόλου εδώ μεταξύ. Με τον ίδιο τρόπο το κοινό. Κάτι φέρνουμε σίγουρα. Τώρα έχει πιο έντονη κόντρα. Ναι, κάτι φέρνουμε. Νομίζω είναι καλό. Δεν μπορώ να δω κι εγώ. Ό,τι βλέπετε βλέπω. Μην νομίζετε. Αυτά είναι. Ωραιότατη μουρμούρα. Καλή μουρμούρα. Άμα κάτσει σε μια μεριά. Κι όμως δεν είναι μουρμούρα. Είναι τσιπουρίτσα. Έχουμε και... μας τα έκανες μαντάρα. Έχει μπλεχτεί εδώ, έχει γίνει το έλα να μην. Λοιπόν, αντί να μπακιστρώσουμε και θα τη στείλουμε στην αρχή του Θεού και της Παναγίας. Δείτε τι άλλη μια φορά, απλά τώρα θα έχει λίγο ταλαιπώρια. Δεν θα φαίνεται καλά. Κάτι κάναμε τώρα, είχαμε μια μεγάλη τσιμπιά. Τώρα το καλάμι το μάζεψα και σιγά σιγά θα αρχίσω να μαζεύω λίγο χαρέκλες το ένα, τα άλλο έχω ένα σκασμό πράγματα, αλλά το ένα καλάμι θα τα αφήσω μέσα. Και από ό,τι φαίνεται καλά κάνω. Αυτό είναι το καλάμι. Τώρα έκανε μια καλή τσιμπιά. Έκανε και πιο πριν μια. Αλλά δεν ήμουν κοντά, οπότε το άφησα. Λίγο έτσι να το κουνήσουμε, να δούμε αν υπάρχει ζωή απάνω. Όχι, δεν φαίνεται να υπάρχει ζωή απάνω. Ίσως πρέπει να το μαζέψω. Επειδή είναι μόνο άγκιστρο αυτό, είναι μόνο το αγκιστράκι του. Δεν νομίζω ότι έχει μείνει δόλωμα, να είμαι ειλικρινής. Θα τα αφήσω λίγο ακόμα.
ούτως ή άλλως μαζεύω ένα καλάμι τώρα, οπότε δεν χάνουμε γιατί πάνω να τα αφήσω. Και τώρα ρίξαμε και μάλλον για τελευταία φορά για σήμερα. Μόλις έριξα το καλάμι. Το τελευταίο που είχα αφήσει να παίζει. Ωραία βραδιά σήμερα. Είχε αρκετά ψαράκια, δράση. Εντάξει, δεν είχαμε κάτι το εντυπωσιακό ώστε να πεις να το κρατήσουμε κτλ. Αλλά τουλάχιστον είχε ενδιαφέρον. Σίγουρα το επόμενο ψάρεμα θα είναι πρωινό. Μπορεί να ανεβάσω κάποιο μοντοβlog μέσα στη εβδομάδα από την όμορφη πόλη της Σκο. Έτσι μια ωραία βόλτα. Είχα ξαναπροσπαθήσει, αλλά το μικρόφωνο δεν ακούγονταν καλά λόγω του αέρα. Έχω σκεφτεί έναν άλλο τρόπο τώρα να δούμε αν θα μου βγει. Πάντως σήμερα ήταν όμορφα. Ήταν έτσι. Είχε πάρα πολλές τσιμπιές. Είχε κάποια ψαράκια έτσι τα οποία με κράτησα σε ενδιαφέρον. Εντάξει. Από μένα καλή νύχτα. Καλή συνέχεια. Και τα λέμε στα επόμενα βίντεο.